πράγμα να τους κυνηγάνε τα μάτια της εξέδρες. Άλλοι ανεβαίνουν, άλλοι κατεβαίνουν. Τρέχουν δεξιά-αριστερά και έχει και κίνδυνο σοβαρό τραυματισμό. Κοιτάξτε εδώ, έχει πέσει ένας κάτω, τον χτυπάνε εδώ. Δεν είναι εικόνα αυτή. Αυτό δεν είναι εικόνα. Κλωτσές με το ρόπαλο, με μπουνιές, με. Εδώ υπάρχει αντίδραση της αστυνομίας που νομίζω ότι είναι ενδεδειγμένη. Σύλληψη. Κάποιος να πιάσει και να οδηγήσει μακριά τον ταραξία που εκείνη τη στιγμή τον προλαβαίνουν. Καταλαβαίνω αυτό το πράγμα, αυτό το ξύλο με τα μανία σε αυτά τα χτυπήματα. Στην άλλη πλευρά τώρα έχει πιαστεί ένας άλλος μπροστά από την εξέδρα της ΑΕΚ. Έχουν πιάσει έναν άλλον οι άντρες στο ΜΑΤ και αυτός βρέθηκε κάτω χτυπημένος. Αναγκάστηκε η αστυνομία, όπως βλέπετε, να ανέβει στην κερκίδα. Και εκεί είναι εκείνο μεγάλος κίνδυνος, γιατί όταν βρεθούν οι αστυνομικοί να κυνηγούν στην εξέδρα τον κόσμο, μπορεί κάποιος να πέσει και να χτυπήσει σοβαρά, να έχουμε και χειρότερα. Δεν ξέρω, παιδιά, έχετε να προσθέσετε κάτι από πλευράς ρεπορτάζ, να ολοκληρώσουμε με εσάς? Του Ηρακλή να έρθει. Έχουμε ενημερώσει. Μάλιστα. Από ό,τι με ενημερώνουν, θα κλείσουμε τη μετάδοση. Αμέσως μετά ακολουθεί η εκπομπή Super Goal, στο πλαίσιο της οποίας θα δείτε και τα όσα θα υποθούν από τον παίκτη του Ηρακλή που θα έρθει σε λίγο στη λεγόμενη μεικτή ζώνη.